το πρωί, αν και υπήρχαν ορισμένα service cars. Το πρώτο αγωνιστικό αυτοκίνητο ανεβαίνει σιγά σιγά τη ράμπα της αφετηρίας, όπου σε λίγο θα πάρει η κίνηση. Renault Clio Kit Car για τους Θοδωρή Πεταλίδη και Νίκο Πάνου. Υποστήριξη από την ΑΒΗΝ, ο κ. Δημήτρης Φετίδης, ο πρόεδρος της Παλάς, με την σημαία, και εδώ ο δήμαρχος του Παλήρου, ο οποίος φιλοξενεί το χώρο της εκκίνησης και του τερματισμού, μιας και η Παλάς έχει έδρα το Παλαιό Πάλιρο, δίνει την εκκίνηση και την έναρξη βέβαια για τον τελευταίο αγώνα της φετινής χρονιάς. Νικητές στον προηγούμενο αγώνα Mitsubishi Charisma GT. Και εδώ βλέπουμε το πρώτο αγωνιστικό αυτοκίνητο, το Renault Clio Kit Car, με τον Θοδωρή Πεταλίδη και Νίκο Πάνου, που δυστυχώς είχαν τη στιγμή τους, βγήκαν από το δρόμο στην ειδική των Σκούρτων, στην αρχή της μάλιστα, και εγκατέλειψαν την προσπάθειά τους εκεί.